Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είμαι ο Ζοκ και είμαι εδώ πέρα για να ρωτήσω μία ερώτηση και μία ερώτηση μόνο. Τι παίζει με το LEGO Batman 3 Beyond Gotham? Το συγκεκριμένο παιχνίδι είναι ένα action adventure τη σειρά LEGO. Που σημαίνει ότι σε περίπτωση που έχετε παίξει κάποιο παιχνίδι LEGO θα νιώσετε κατευθείαν σαν το σπίτι σας. Αλλά γιατί κάνω review για το συγκεκριμένο? Καταρχάς, επειδή είμαι τρελός φαν τη σειρά LEGO, Α και Β είναι το γεγονός ότι το συγκεκριμένο ίσως είναι το καλύτερο και πιο χορταστικό παιχνίδι LEGO το οποίο έχει βγει εκεί πέρα γενικότερα. Αυτό είναι γιατί Α έχει πάρα πολύ content. Β είναι το γεγονός ότι έχει τον Batman μέσα, ο οποίος τα σπάει. Yeah! Και 3 έχει ως περισσότερους χαρακτήρες της DC μπορεί να χωρέσει. Και ναι, μπορεί να τους χωρέσει σχεδόν όλους. Κατάφερα και παίξα αυτό το παιχνίδι, έστω και αν έχει το πιο εκνευριστικό στοιχείο το οποίο έχω συναντήσει ποτέ μου σε παιχνίδι. Έχει τον Robin μέσα. Αναρωτιέστε τι προϊστορία μπορεί να έχω εγώ με τον Robin. Απλά σας εξηγήσω πώς νιώθω πριν πάμε στο παιχνίδι κατευθείαν για τον Robin. Robin, λοιπόν, δεν ξέρω καταρχάς από πού να ξεκινήσω για τον Robin. Δηλαδή, έχουμε ένα χαρακτήρα ο οποίος ουσιαστικά δεν είναι όσο cool είναι ο Batman. Είναι εκεί πέρα απλά για να πιάνει χώρο. Είναι εκεί πέρα για να. Επειδή ο Batman είναι σχεδόν τέλειος, βασικά είναι τέλειος. Είναι η απόδειξη ότι υπάρχει τελειότητα στον κόσμο μας. Είναι εκεί πέρα για να του δημιουργεί προβλήματα. Δηλαδή, πραγματικά, πώς μπορεί να σου αρέσει αυτός ο χαρακτήρας? Δεν υπάρχει λόγος. Δηλαδή, για να καταλάβεις, μισώ τόσο πολύ τον Robin που σε περίπτωση που είχα μπροστά μου τον Hitler, τον Bin Laden και τον Robin και είχα ένα όπλο με δύο σφαίρες. Θα το έπαιρνα και θα πυροβολούσα δύο φορές το Robin. Ο μόνος λόγος που είναι πολύ πιο ακριβό το να αγοράσεις ένα οικόπεδο στη Σελήνη από ότι είναι να αγοράσεις ένα οικόπεδο στον πλανήτη Γη είναι ότι η Σελήνη είναι πιο μακριά από το Robin. Ο Robin είναι ο χαρακτήρας ο οποίος στη μόνη ταινία που θα έπρεπε να εμφανιστεί είναι τα κανόνια του Ναβαρόνε. Γιατί είναι τόσο βλήμα. Πραγματικά σε περίπτωση που δεν μπορείς να με δεις σε αυτό το βίντεο και μόνο μπορείς να με ακούσεις, είσαι τυχερός γιατί δεν μπορείς να δεις και τον Robin. Ποτέ. Επίσης σε περίπτωση που δεν ακούς. Βασικά δώσω μια στιγμή. Καλά τα είπα, μου αρέσει. Λοιπόν, πάμε κατευθείαν να δούμε πώς είναι το gameplay και αξίζει το παιχνίδι. Λοιπόν, σε περίπτωση που αυτό είναι το πρώτο σας παιχνίδι, το οποίο είναι όσον αφορά τα LEGO, έχει πάρα πολλά διαφορετικά στοιχεία. Λοιπόν, καταρχάς, το core gameplay, ο σκοπός του είναι να είναι fun. Αυτό που έχετε να κάνετε ουσιαστικά είναι να λύσετε κάποιους γρίφους, εντός εισαγωγικών, οι οποίοι είναι πάρα πολύ μικροί, οι οποίοι συνήθως συμπεριλαμβάνουν ότι πρέπει να έχετε κάποια gadgets, τα οποία δηλαδή τα παίρνετε από κάποια στολή την οποία έχει ο χαρακτήρας σας. Και αυτό κάνοντας το. Λύνετε τους γρίφους. Προφανώς. Β. Αυτό που έχει να κάνετε είναι κάποιο combat. Συνήθως εμφανίζεται κάποιος εχθρός, είτε μικρός, είτε μεγάλος, σε περίπτωση που είναι boss, και εσείς πρέπει να το σκοτώσετε. Σκοτώστε, τέλος πάντων. Γιατί στον πλανήτη των LEGO φαντάζομαι ότι κανείς δεν πεθαίνει. Ενδιαφέρον. Για να το κάνετε αυτό, συνήθως χρειάζεται απλά να πάτε στα κοντινά αντικείμενα, να τα σπάσετε και ουσιαστικά να πάτε ένα χαρακτήρα εκεί πέρα ο οποίος ξέρει να φτιάχνει πράγματα, να φτιάξει ένα πράγμα το οποίο μπορεί να είναι όπλο, μπορεί να είναι κάτι το οποίο να έχει σχέση με την υπερδύναμή του ή μπορεί να είναι κάτι τελείως διαφορετικό το οποίο το ξέρουμε, και να πάρει αυτό το πράγμα, να το δείξει προς τη γενική κατεύθυνση τέλος πάντων που είναι ο κακός και απλά να το βαρέσει. Μπορεί να φαίνεται απλό. Σίγουρα. Και βέβαια και το τρίτο σημείο το οποίο ξέχασα είναι ότι πρέπει να μαζεύετε διάφορα studs, το οποίο είναι ουσιαστικά τα μικρά, τα στρογγυλά πράγματα τέλος πάντων, τα οποία είναι LEGO και τέλος πάντων υπάρχουν σε διάφορα σημεία και τα μαζεύετε και όσα περισσότερα έχετε, έχετε κάποιο high score, το οποίο μπορεί να ξεκλειδώνει κάποια πράγματα και όλα αυτά τα καλά πράγματα. Λοιπόν, το καλό με το παιχνίδι το συγκεκριμένο είναι ότι έχει πάρα πολλούς playable χαρακτήρες. Δηλαδή, όταν λέμε LEGO Batman 3 Beyond Gotham, δεν είναι τυχαία Beyond Gotham. Δεν λέει, ξέρω εγώ, πήγαινε στη Δημητσάνα που είναι ακριβώς έξω από τον Gotham, ξέρω εγώ και πιες μια. Ξέρω ποιο είναι το τοπικό ποτό της Δημητσάνας. Όχι, είναι ένα πάρα πολύ ολοκληρωμένο universe. Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ είναι ότι πήρανε όλους τους χαρακτήρες και μπορείτε να παίξετε 150 διαφορετικούς χαρακτήρες. Και ουσιαστικά με τα DLC μαζί, έτσι. Μπορείτε να παίξετε 150 διαφορετικούς χαρακτήρες, το οποίο είναι απλά wow. Το παιχνίδι ξεκίνησε από πάρα πολύ συγκεκριμένα πραγματάκια, τα οποία ήταν πολύ. Ξέρω εγώ, κάνανε μια μικρή καλή αρχή και μετά ξεκινήσανε να. Όσο πάνε να το φουσκώνουν και να βάζουν μέσα όσο περισσότερο γινόταν πράγματα. Η Warner Brothers έχει κάνει πολύ καλή δουλειά στο να χρησιμοποιήσει τέλος πάντων όλα τα πράγματα τα οποία έχει ως χαρακτήρες, ως background story και ως resources για να φτιάξει ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι.
Βέβαια, τώρα που το λέμε, ίσως δεν σας έχω πει το background story της ιστορίας Batman. Οπότε πάμε να δούμε αυτό. Το πρώτο παιχνίδι Lego Batman The Video Game και το 2008 και ουσιαστικά ήταν ακριβώς το πρώτο παιχνίδι το οποίο κυκλοφόρησε η Warner Brothers και είχε μια καινούρια ιστορία. Ήταν κάτι το οποίο έκανε για πρώτη φορά σε οποιοδήποτε franchise της και να υπήρχε. Στο πρώτο Lego Batman είχε βγει ο Riddler από τη φυλακή μας με τον Penguin και τον Joker, το Arkham Asylum. Στο τέλος του παιχνιδιού βρίσκουμε όλους αυτούς πίσω από τη φυλακή στα σίδερα, που είναι για τους λεβέτες, το Arkham. Και ουσιαστικά έρχεται στα καπάκια το Lego Batman 2, άνω κάτω τελεία DC Super Heroes, το οποίο κυκλοφόρησε το 2012. Στο επόμενο παιχνίδι, ο Lex Luthor παίρνει όλους τους φυλακισμένους από το Arkham Asylum και τους ελευθερώνει με ένα καινούργιο όπλο το οποίο λέγεται The Deconstructor, το οποίο ουσιαστικά χρησιμοποιεί σαν καύσιμο τον Κρυπτονίτη και ουσιαστικά μπορεί να καταστρέψει οποιοδήποτε μπλοκ τέλος πάντων και να υπάρχει εκεί πέρα έξω. Ο Batman και ο Robin προσπαθούν να βρουν κάποια στοιχεία τα οποία είναι στο Ace Chemicals, που ουσιαστικά είναι ένα τεράστιο εργοστάσιο, το οποίο κλαπήκανε κάποια συγκεκριμένα στοιχεία. Όταν πάει να ανατιναχθεί το συγκεκριμένο εργοστάσιο, έρχεται ο Superman και το Sony. Βρίσκουν μαζί ότι από μόνα τους τα στοιχεία δεν είναι ιδιαίτερα σημαντικά. Παρ' όλα αυτά, όλα μαζί μπορούν να φτιαχτούν έτσι ώστε να γίνουν ένας συνθετικός κρυπτονίτης. Μετά από μια μάχη, καταφέρνει ο Joker και βρίσκει μαζί με τον Lex Luthor που είναι το Batcave και μπαίνουν μέσα και τα σπάνε όλα. Οπότε έστω και αν ο Batman δεν θέλει να συνεργαστεί με τον Superman, αναγκαστικά ο Ρόμπιν έρχεται στη μέση και του συμφιλιώνει, οπότε μπορούν να δουλέψουν μαζί. Ποιος? Ο Ρόμπιν. Η όλη σκηνή μετά μεταφέρεται στη Μετρόπολη, όπου προσπαθούν να μπουν ο Σούπερμαν μαζί με τον Batman στο LexCorp, όπου είναι η εταιρεία του Lex Luthor. Πηγαίνοντας εκεί πέρα, υπάρχουν κάποια ρομπότς, υπάρχει πολύ ξύλο και μαθαίνουμε ότι ο Lex Luthor θέλει να γίνει πρόεδρος των ΗΠΑ. Καταστρέφοντας τα πάντα στη LexCorp, βλέπουμε ότι ο Lex Luthor σηκώνεται και φεύγει αφού έχασε εκεί πέρα και πηγαίνει στο Wayne Tower, όπου ουσιαστικά είναι το σπίτι του Batman, προσπαθώντας να καταστρέψει τα πάντα με ένα γιγαντιαίο ρομπότ. Αφού καταφέρουν και νικάνε το Lex Luthor μαζί με τον Joker, τους βάζουν κλασικά στο Arkham Asylum. Ο Batman παίρνει τη βοήθεια από τον Green Lantern και άλλους για να συνεχίσει και να ξαναφτιάξει από την αρχή την μπατσπηλιά. Και εκείνη την ώρα ο Green Lantern βγάζει μια ακτίνα πράσινης ενέργειας στο διάστημα για να καλέσει και τους άλλους Green Lantern. Και η τελευταία σκηνή που βλέπουμε είναι το Brainiac να βλέπει από το πλοίο του και να λέει, κοιτώντας την ενέργεια, επιτέλους την βρήκα. Ταν-ταν-ταν! Ωραία. Και τώρα που ξέρετε την ιστορία, πάμε να σας πω τι γίνεται τώρα. Λοιπόν, ξεκινάει η εισαγωγή και βλέπετε ουσιαστικά όλους τους Lanterns, οι οποίοι είναι, ξέρω εγώ, Green Lantern, βασικά όλοι εκτός από τον Green Lantern. Δεν ξέρω, αυτός άργησε, είχε να πάει, ξέρω εγώ, σε κάποια άλλη δουλειά. Ξέρω εγώ κάτι. Είχε ξεχάσει να κλειστεί το θερμοσύμφωνα ή έπρεπε να ισχυρώσει τα μαλλιά του. Και ουσιαστικά έρχεται ο Brainiac, ο οποίος είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος είναι εξωγήινος και ουσιαστικά μπορεί να ελέγχει μυαλά. Παίρνει όλους τους Lanterns, παίρνει και τους κακούς που είχαν μαζευτεί εκεί πέρα και τους παίρνει μαζί του γιατί απλώς δεν τα μπορούσε. Είχε ένα mind control device, τέλος πάντων, ένα mind control ray, το οποίο όποιος το κοιτάει τέλος πάντων, κάνει ό,τι θέλει ο συγκεκριμένος χαρακτήρας. Ο Brainiac δηλαδή. Λοιπόν, ο Batman εκείνη τη στιγμή βρίσκεται στην Gotham, βρίσκεται στα υπόγεια της Gotham, βασικά βρίσκεται στο χειρότερο σημείο της Gotham, το οποίο είναι το αποχετευτικό σύστημα του Gotham, το οποίο φαντάζομαι ότι είναι κάτι το οποίο ο κατακουζίνος δεν έχει γράψει ακόμα, σε περίπτωση το γράψει πείτε μου, θα ήθελα να το διαβάσω αυτό. Και ουσιαστικά κυνηγάει εκεί πέρα τον Killer Croc. Ο Killer Croc έχει μπει μέσα σε ένα κτίριο το οποίο έχει πάρα πολλά σχέδια τέλος πάντων της πόλης και έχει πάρει ένα χάρτη για κάποια τούνελ. Κανείς δεν ξέρει γιατί το έκανε αυτό. Λοιπόν, τσεπώνοντας το συγκεκριμένο χάρτη, ο Batman τον φτάνει μαζί με τον Robin. Ναι, είναι και ο Robin εκεί. Και ουσιαστικά τον νικάνε. Αλλά καταφέρνει ο Croc και φεύγει. Ο Batman γυρνώντας μαζί με τον Robin στην πασπηλιά, ανακαλύπτουν τέλος πάντων ότι υπάρχει ένα ray το οποίο ελέγχει τα μυαλά κτλ. Αλλά δεν καταλαβαίνουν τι είναι και κοιτώντας τον Batman προς τη μεριά του, γίνεται και αυτός brainwash. Οπότε αρχίζει και σπάει την πασπηλιά. Ο Robin προσπαθεί να το σταματήσει. Και ουσιαστικά, όσο γίνεται αυτό το ταβαντούρι, ο Brainiac προσπαθεί και φτάνει πιο κοντά στον πλανήτη Γη για να βρει τον Hal Jordan που είναι ο Green Lantern, που δεν έχει εμφανιστεί γιατί θέλει όλα τα δαχτυλίδια των Green Lantern για να καταφέρει κάτι. Το οποίο δεν θα σας πω, για να σποιλεριάσω περισσότερα από όσα θέλω. Θα σποιλεριάσω περισσότερο τη μία ώρα αυτού του παιχνιδιού, οπότε πιστεύω ότι θα το κρατήσουμε μέχρι εκεί πέρα. Και γιατί υπάρχει ένα γεγονός τέλος πάντων το οποίο ουσιαστικά ο Robin καταφέρνει με τη δύναμη της φιλίας να σώσει τον Batman από το mind control κτλ. Οπότε ξεκινάει εκεί πέρα το παιχνίδι. Μπορεί να σας φαίνεται πολύ minimal κτλ, αλλά αυτό είναι το μόνο σημείο το οποίο υπάρχει σχεδόν μέσα στον Gotham. Υπάρχει άλλο ένα σημείο το οποίο είναι προς το τέλος. Είναι πάρα πολύ καλό. Δεν θέλω να σπολεριάσω. Περισσότερο από ό,τι θα σπολεριάσα. Ουσιαστικά βλέπετε όλους τους χαρακτήρες. Βλέπετε. Από. Τέλος πάντων, βλέπετε τους πάντες. Απλά δεν θέλω να πω περισσότερα. Ναι, είναι η Justice League εκεί πέρα. Χα, spoiler. Λοιπόν, ουσιαστικά βρίσκεστε όσο πιο μακριά γίνεται. Δηλαδή, κάποια στιγμή βρίσκεστε στο διάστημα να πολεμάτε. Βρίσκεστε σε βάσεις που δεν θέλετε να βρίσκεστε.
Ο Lex Luthor κάνει την επανεμφάνισή του από το προηγούμενο παιχνίδι, αυτό που θέλει να κάνει. Το οποίο σας το είπα έτσι κι αλλιώς πριν. Και προσπαθεί ακόμα να το κάνει. Ο Τζόκερ είναι εκεί. Υπάρχουν όλοι οι καλοί και όλοι οι κακοί και πέφτει ξύλο παντού, για πάντα. Και ξέρω εγώ από το διάστημα, από... Το διάστημα δεν είναι καν η τελευταία πίστα, έτσι. Δεν υπάρχει καν η τελευταία πίστα εκεί πέρα. Αυτό είναι πολύ, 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 πολύ πριν. Βρίσκεστε κάποια στιγμή στη Γαλλία για κάποιο λόγο. Βρίσκεστε σε τόσα πολλά σημεία, δηλαδή δεν ξέρω. Πραγματικά. Πεθαίνω επίσης. Πήρα ένα παιχνίδι το οποίο είναι πάρα πολύ στοχευμένο όσον αφορά το σενάριο και τους χαρακτήρες και το ανοίξαν όσο περισσότερο γίνεται. Δηλαδή, το content το οποίο έχει το παιχνίδι είναι πάρα, πάρα πολύ ουσιαστικά αυτό που θέλουμε να δούμε σε μια πιθανή ταινία ή παιχνίδι Batman. Αλλά επειδή είναι Lego, καταφέρνει το παιχνίδι και κάνει deliver, γιατί δεν θα έχει αλφα ούτε κάποια προβλήματα τέλος πάντων να γυρίσει μερικά πράγματα. Έστω και αν έχει ανακοινωθεί μια ταινία Superman vs Batman. Απλά το λέω, το αφήνω εκεί πέρα έξω. Όπως επίσης. Γενικά, αυτό το σενάριο, σε περίπτωση που δεν είχε όλη τη γλυκοκουτσουνιά τέλος πάντων που έχει το, η όλη σειρά Lego, θα ήταν το brutal σενάριο που όλοι θα περιμέναμε να δούμε σε μια big budget ταινία όπως θα θέλαμε όντως να τη δούμε. Υπάρχουν σημεία που πάρα πολύ στο gameplay πάμε τώρα, που μπορεί να κολλήσετε, είναι λίγο περίεργα σημεία. Υπάρχουν κάποια σημεία τα οποία ίσως θέλουν λίγη περισσότερη ώρα να τα τελειώσετε τέλος πάντων από ό,τι θα θέλατε. Παρ' όλα αυτά, το παιχνίδι έχει μια χαρά content. Δηλαδή ουσιαστικά δεν είναι το θέμα ότι έχει πάρα πολύ content και ουσιαστικά το τραβάει από τα μαλλιά για να καταφέρει τέλος πάντων να σε κρατήσει κάποιες ώρες εκεί πέρα. Μπορείτε να παίξετε co-op. Είναι ακριβώς. Βασικά είναι η ίδια συνταγή. Απλά την έχουν μεγαλώσει σε όσα περισσότερα πράγματα γίνεται. Δηλαδή μόνο και μόνο το γεγονός. Και το οποίο με εντυπωσιάζει τουλάχιστον εμένα. Κάθε φορά που βλέπω ένα παιχνίδι το οποίο είναι Lego, βλέπω ότι έχουν πάρει τα Lego, τα έχουν περάσει σε 3D και ουσιαστικά αυτά τα 3D τα έχουν πάρει για να φτιάξουν τους χαρακτήρες, να φτιάξουν όλα τα πράγματα. Και γενικότερα για εμένα έχει πολύ ειδική τέλος πάντων οπτική όσον αφορά το θέμα του οποιοδήποτε σκηνικού παίρνει. Δηλαδή είτε το Pirates of the Caribbean που ήταν το πρώτο παιχνίδι Lego το οποίο έπαιξα πριν ξέρω εγώ 4 φεύγα χρόνια, είτε τώρα το συγκεκριμένο παιχνίδι που μιλάμε τώρα. Sorry αλλά έχει πολύ μεγάλο τίτλο. Lego Batman 3 Beyond Gotham. Δηλαδή really, μικρύνετε το λίγο. Ξέχασα τι έλεγα. Α, ναι, fuck Robin. Λοιπόν, ουσιαστικά το παιχνίδι με κράτησε και με κράτησε πέρα από το δύσκολο σημείο το οποίο είναι το σημείο το οποίο ελέγχει στο Robin. Αυτό έχω να πω μόνο. Γενικότερα, ξέρω ότι επειδή έχει κάπως παιδικά γραφικά, γενικά όλα τα παιχνίδια Lego έχουν, μπορεί να ξενήσει κάποιους ανθρώπους, αλλά να πω την αλήθεια, αυτό που μου άρεσε είναι ότι είναι το σενάριο το οποίο πραγματικά, πραγματικά, πραγματικά θα ήθελα να δω ή στο σινεμά ή σε ένα παιχνίδι όπως είναι το κανονικό Batman. Το οποίο κυκλοφορεί πάλι από τη Warner Brothers. Αυτό που μου άρεσε από τη Warner Brothers είναι ότι γενικότερα οι εταιρείες είχαν μια λογική κάποτε το να κάνουν μια αρπακόλα τέλος πάντων ενός παιχνιδιού το οποίο αντέγραφε την ταινία και το έχουμε ζήσει πολλές πολλές φορές. Και ουσιαστικά παίρνει στοιχεία του lore των χαρακτήρων και γενικά του setting το οποίο είναι αυτοί οι χαρακτήρες και φτιάχνει κάτι εντελώς διαφορετικό το οποίο μπορούμε να εκτιμήσουμε εμείς. Οπότε αυτά από μένα για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και. Αποφώνηση! Σε περίπτωση που χάσετε κάποια από το προηγούμενο βίντεο, μπορείτε να τσεκάρετε τώρα κάνοντας κλικ στα annotations τα οποία έχουν εμφανιστεί αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Επόμενο μας ραντεβού όσον αφορά το YouTube την Παρασκευή με ένα βιντεάκι το οποίο αφορά το Football Manager και μην ξεχνάτε ότι κάνω live streams στο Twitch TV, link στο description, κάθε Τρίτη, Πέμπτη και Κυριακή, στη 9 η ώρα το βράδυ αλλά και μερικές φορές έκτακτα. Οπότε να μια καλή ευκαιρία να μπείτε στη σελίδα του Facebook του σχεδίου Β για να κάνετε like ώστε να έχετε τις ενημερώσεις πότε κάνω live stream. Ευχαριστώ πάρα πολύ και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Καλή συνέχεια! Fuck Robin!